Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Μία νέα εκπομπή που έχει σχέση με τις περιφερειακές εκλογές και θα έλεγα με ιδιαίτερη χαρά φιλοξενούμε σήμερα στο πλατό του Λακωνία TV τον κύριο Δημήτρη Κουτσούλη, ο οποίος είναι υποψήφιος για την περιφέρεια Πελοποννήσου με την υποστήριξη του Πασόκ Κινάλ και με τον πρωτότυπο, θα έλεγα έτσι, τίτλο του συνδυασμού Πελοπόννησος Αφετηρία Ζωής. Τον έχουμε μαζί μας εδώ σήμερα για να συζητήσουμε για την Πελοπόννησο, για το όραμά του για την επόμενη μέρα της Πελοποννήσου, μια περιφέρεια με πάρα πολλές δυνατότητες που θα πρέπει όλες αυτές να εκμεταλλευτούν με την καλή έννοια της έννοιας από την πρώτη του 24. Κύριε Κουτσούλη, καταρχήν ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ στο πλατό και θα έλεγα ότι είσαστε ένας άνθρωπος που, από ό,τι διάβασα και το βιογραφικό σας, και να το αναφέρουμε και στους φίλους που μας παρακολουθούν, είσαστε γιατρός, έχετε περάσει και από την Κυπαρισία που μεγαλώσατε στην Κυπαρισία, από το νοσοκομείο της Κυπαρισίας, από το νοσοκομείο της Τρίπολης, αυτή τη στιγμή είσαστε στο Άργος. Και θα έλεγα ότι είσαστε ένας άνθρωπος που και λόγω επαγγέλματος έχετε μεγάλη ευαισθησία στην κοινωνία και πολύ περισσότερο σαν ειδικότητα που έχετε, σαν με ευτήρας για τη ζωή. Από εκεί πηγάζει και το τίτλος του συνδυασμού. Από εκεί πηγάζει. Καταρχήν καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Ο συνδυασμός μας πραγματικά έχει ονομαστεί Πελοπόννησος Αφετηρία Ζωής. Για να δείξουμε ακριβώς ότι πρέπει να μπει μια τελεία σε αυτό το οποίο γνωρίζουμε σήμερα σαν περιφέρεια στην Πελοπόννησο και να ξεκινήσουμε πάλι από την αρχή. Να τα πάρουμε όλα από την αρχή, να βγούμε με όλους τους πολίτες μπροστά ακριβώς και να αποτελέσει η έναρξη του νέου έτους το 2024 μια αφετηρία ζωής για εμάς, τους γονείς μας και τα παιδιά μας στην Πελοπόννησο. Από ό,τι βλέπω εδώ, μεγαλώσατε στην Κυπαρισία. Μεγάλωσα στην Κυπαρισία της Μεσσηνίας, εκεί τελείωσα τις εγκύκλες σπουδές που λέμε, το γυμνάσιο, το λύκειο, και από εκεί και πέρα σπούδασα στην ιατρική της Θεσσαλονίκης. Προχώρησα, ειδικεύτηκα στο νοσοκομείο αρχικά της Τρίπολης, όπου έκανα τη χειρουργική, στη συνέχεια στο εξωτερικό και τελείωσα πια την ειδικότητα επιστρέφοντας στην Ελλάδα στα Ιωάννινα. Και στη συνέχεια δούλεψα ως επικουρικός γιατρός στο νοσοκομείο της Τρίπολης 7 χρόνια. Και τώρα είμαι επιμελητής Α, ασκώντας καθήκοντα διευθυντή στο νοσοκομείο του Άργους. Μάλιστα. Από ό,τι βλέπω εδώ από το βιογραφικό σας, μιλάτε 4 ξένες γλώσσες, αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά και ισπανικά. Ναι. Και είσαστε παντρεμένος και έχετε 2 αγοράκια. Έχω 2 αγόρια, ναι. Μάλιστα. Πώς ξεκίνησε ένας γιατρός που θα έλεγα, από ό,τι έχω μάθει και εγώ, μια επιτυχημένη πορεία στην ιατρική, τόσα χρόνια στην Τρίπολη, αγαπητός. Πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε με την περιφέρεια Πελοποννήσου? Καταρχήν, δεν είναι η πρώτη φορά που ασχολούμαι. Το 2014. Ξεχάσαμε να πούμε ότι έχετε διατελέσει και δημοτικός σύμβουλος. Θα το πω εγώ με την έννοια ότι έχω μια εμπειρία στην τοπική αυτοδιοίκηση. Το 2014 οι συμπολίτες μου στο Δήμο Τριφυλίας μου είχαν κάνει την τιμή να με εκλέξουν στην αντιπολίτευση ως Δημοτικό Σύμβουλο. Υπήρξα και αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Ήμουνα 5 χρόνια Δημοτικός Σύμβουλος και δεν απουσίασα από κανένα Δημοτικό Συμβούλιο, παρόλο που από το 2016 ουσιαστικά η ζωή μου βρισκόταν στην περιοχή της Τρίπολης. Οπότε είχαμε μια εμπειρία από εκεί. Στη συνέχεια έχω μια άποψη, να ξέρετε πάντα, ότι θα πρέπει να αφήσουμε λίγο τον καναπέ, να αφήσουμε λίγο το πληκτρολόγιο σαν νεοέλληνες και να βγούμε μπροστά. Όποιος έχει κάποια άποψη με επιχειρήματα, χωρίς ουσιαστικά να μειώνει άλλους συνανθρώπους και να απορρίπτει πρόσωπα και αντιλήψεις και την επιχειρηματολογία των αντιπάλων, αλλά κάθεται και να ακούει σωστά και σοβαρά, θεωρώ ότι πρέπει να εκθέτει και να εκτίθεται. Είμαι αυτής της λογικής. Οι επιστήμονες δεν είμαστε μόνο για να περιοριζόμαστε μέσα στους χώρους, για παράδειγμα στη δική μου ειδικότητα των νοσοκομείων, αλλά από τη στιγμή που θεωρούμε ότι μπορούμε να προσφέρουμε και σε άλλες καταστάσεις κοινωνικές, θα πρέπει να βγαίνουμε μπροστά. Έτσι κι αλλιώς μην ξεχνάμε ότι από τη φύση μας, όπως έλεγε και ο μεγάλος Αριστοτέλης, ο άνθρωπος είναι ένα πολιτικό όν και αλίμονα να αφήνει πάντα να τον διοικούν κάποιοι τους οποίους αυτός θεωρεί ότι δεν θα πρέπει. Σαν γιατρός, λοιπόν, να ξεκινήσουμε από την ιατρική, να ξεκινήσουμε τα προβλήματα που υπάρχουν στην περιφέρεια Πελοποννήσου και θα έλεγα γενικά στη χώρα,
γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει μια φυγή των γιατρών από εκεί που με την πανδημία όλο το ιατρικό και το νοσηλευτικό προσωπικό το φτάσαμε στα ουράνια. Βλέπουμε ότι δεν έχει γίνει κάτι ώστε να στηριχθεί ο χώρος της υγείας, με αποτέλεσμα να βλέπουμε ότι τα νοσοκομεία αδειάζουν από ιατρικό ειδικά προσωπικό. Έχετε απόλυτο δίκιο. Τα χρόνια της πανδημίας απλά είχαμε να δεχτεί το χειροκρότημα. Από εκεί και πέρα όμως η πανδημία έδειξε ότι, ειδικά και τώρα μετά την εποχή της πανδημίας, ότι τα νοσοκομεία τελικά ήταν γυμνά και λειτουργούν χάρη στο φιλότιμο τόσο του ιατρικού προσωπικού όσο και του νοσηλευτικού. Πάρα πολλοί συνάδελφοι, καθώς επίσης και πάρα πολλοί νοσηλευτές και με το μευτικό προσωπικό στη δική μου ειδικότητα, υπερβάλλουν αυτό προκειμένου να κρατήσουν ζωντανές τις κλινικές. Θα αναφέρω συγκεκριμένα παραδείγματα. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, το Παναρκαδικό Νοσοκομείο λειτουργεί με μόνο έναν ακτινολόγο. Ένα κεντρικό νοσοκομείο, το οποίο κάποια στιγμή είχε ακουστεί ότι θα γινόταν και περιφερειακό, έχει μόνο έναν ακτινολόγο με ό,τι συνεπάγεται αυτό για τις εξετάσεις οι οποίες πρέπει να γίνουν. Να μιλήσω για τα νοσοκομεία της Αργολίδας. Το λέω και το ξαναλέω δημόσια. Είναι τα τέμπη της υγείας, αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση στην Αργολίδα, με τις εναλλασσόμενες εφημερίες, καθώς επίσης και με τις απουσίες πολλών ειδικοτήτων. Υπάρχουν μέρες, για παράδειγμα, στα νοσοκομεία εκεί, στις οποίες δεν εφημερεύει ούτε ουρολόγος, ούτε παιδίατρος, ούτε οторινolaryngologos, ούτε οφθαλμίατρος. Τα χειρουργεία στο κάθε εφημερεύον νοσοκομείο που δεν μάλλον στο μη εφημερεύον νοσοκομείο είναι κλειστά, είναι κλειδωμένα, με ό,τι συνεπάγεται αυτό για τους ανθρώπους στους οποίους νοσηλεύονται. Το φωνάζω, το ξαναλέω, ελπίζω κάποια στιγμή κάποιοι να σοβαρευτούν και να καταλάβουν ότι πρέπει να δοθούν λύσεις. Να έρθουμε στη Λακωνία, να μιλήσουμε για το νοσοκομείο των Μολάων. Σήμερα το επισκέφθηκα, διαπίστωσα ότι υπάρχουν σοβαρές ελλείψεις. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο ένας αναισθησιολόγος στο νοσοκομείο αυτό. Άρα σημαίνει ότι ένα νοσοκομείο το οποίο καλύπτει ουσιαστικά το τρίτο πόδι της Πελοποννήσου και μια ζώνη, ας πούμε, 30-40 χιλιάδων κατοίκων, αυτή τη στιγμή λειτουργεί το χειρουργείο μόνο μία φορά την ημέρα, με ό,τι συνεπάγεται την εβδομάδα. Αυτό συνεπάγεται ότι θα επιφορτίζονται όλα τα γύρω νοσοκομεία με περιστατικά, η έλλειψη παιδιάτρων, για παράδειγμα, από το νοσοκομείο της Σπάρτης, η έλλειψη παθολόγων. Βλέπουμε ουσιαστικά τη γύμνια του συστήματος. Είπατε για τους συναδέλφους οι οποίοι φεύγουν στο εξωτερικό. Μα ποιος συνάδελφος πια θα δεχτεί να μπει με πρωτοδιοριζόμενους με βαθμό επιμελητή Β ή επικουρικού γιατρού στο νοσοκομείο, και να μιλήσω για τον βαθμό του επικουρικού γιατρού που κρατάει όμηρους τελικά τους συναδέλφους, γιατί πέρασα από αυτό το στάδιο. Λοιπόν, με 1.100 και 1.200 ευρώ μηνιαίο μισθό. Αυτό για ένα γιατρό ο οποίος έχει δώσει όλα του τα χρόνια στις σπουδές. Ένα γιατρό ο οποίος με συνέπεια έχει φτάσει 35 χρονών ουσιαστικά, δεν θα ασχοληθεί με το ελληνικό δημόσιο. Θα προσπαθήσει να βρει κάποια καλύτερη θέση εργασίας είτε στο εξωτερικό είτε στον ιδιωτικό τομέα. Και εδώ βλέπουμε ότι έρχεται τώρα η κυβέρνηση και λέει βάλτε πλάτη. Μα πόσο πλάτη πια να βάλουμε στο Εθνικό Σύστημα Υγείας όταν οι ίδιοι το απαξιώνουν. Έρχονται νομοσχέδια τα οποία ουσιαστικά τι μας λένε, να συνεργαστούμε με ιδιώτες. Το είδαμε με τα ασθενοφόρα, με το ΕΚΑΒ. Αργότερα μπορεί να το δούμε και μέσα στις ίδιες κλινικές. Ακριβώς. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω εγώ είναι το εξής. Πόσο μπορεί η περιφέρεια να είναι αρρωγός σε αυτό το πρόβλημα των νοσοκομείων, μπορεί να επέμβει, μπορεί να βοηθήσει ώστε να λυθούν προβλήματα στην υγεία πέρα από κάποιες επενδύσεις, από κάποια ασθενοφόρα, άμα κάνει, από κάποια έργα που θα κάνει στα νοσοκομεία για να τα καλυτερεύσει. Στο προσωπικό μπορεί να επέμβει. Στο προσωπικό μπορεί να πιέσει. Σκεφτείτε ότι εδώ υπάρχουν βουλευτές οι οποίοι πιέζουν για διορισμούς και πολλές φορές οι ίδιοι μετατρέπουν ακόμα και τα ίδια νοσοκομεία σε δικά τους, ας το πούμε, εντός εισαγωγικών ρουσφετομάγαζα, για να τα λέμε τα πράγματα όπως είναι πολλές φορές. Λοιπόν, έτσι λοιπόν και η περιφέρεια μπορεί να βοηθήσει και να πιέσει. Να πιέσει προς την κατεύθυνση της επάνδρωσης, αλλά με πιέσεις σοβαρές. Όχι μόλις, ας πούμε, γίνει κάποια πολιτική παρέμβαση και υπάρχει πολιτική εξάρτηση, να σταματάμε και να ξεχνάμε το πρόβλημα. Εκεί είναι ο ρόλος του Περιφερειάρχη και εκεί είναι ο ρόλος του Περιφερειακού Συμβουλίου. Διότι αν αυτή τη στιγμή σε κάθε Περιφερειακό Συμβούλιο της χώρας υπήρχαν τα θέματα της υγείας στην ατζέντα και το αναδεικνύαμε σαν πρόβλημα και ήξερε ότι ο κάθε κυβερνητικός παράγοντας, όχι ο τωρινός, ο εκάστοτε, ότι επισκεπτόμενος στην περιφέρεια θα βρει μπροστά του ένα τείχος, μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι θα πούν ότι πρόσεξε. Από όλες τις παρατάξεις. Από όλες τις παρατάξεις, ναι, αυτό λέω. Λοιπόν, τότε ίσως θα είχαμε καταφέρει πολύ καλύτερα να έχουμε λύσει αυτά τα προβλήματα. Στην περιφέρεια Πελοποννήσου, ξέρουμε, έχει ολοκληρωθεί πλέον η κατάσταση με τους συνδυασμούς κτλ. Υπάρχουν 3 συνδυασμοί, 4 οι οποίοι είναι καθαρά
στηρίζονται από κόμματα, και υπάρχει και ένας συνδυασμός του κυρίου Τατούλη, ο οποίος λέει ότι είναι σαν ανεξάρτητος. Εσείς κατά πόσο πιστεύετε ότι ένας υποψήφιος περιφερειάρχης πρέπει να έχει την στήριξη ενός κυβερνητικού κόμματος ή πρέπει να είναι ανεξάρτητος? Κοιτάξτε να δείτε. Ανεξαρτήτοι μπορεί να ήμασταν σαν μαθητές. Μπορεί να ήμασταν σαν μαθητές λυκείου, μπορεί να ήμασταν στο πανεπιστήμιο ή οτιδήποτε σαν φοιτητές. Δεν υπάρχει ανεξάρτητος υποψήφιος αυτή τη στιγμή. Το ιδανικό σε μια κοινωνία θα ήταν, αν θέλετε, να υπήρχε ένα κοινό ψηφοδέλτιο όπου θα μπορούσε η κοινωνία ολόκληρη να επιλέξει τους, για παράδειγμα, 45 καλύτερους για να βρεθούν στο Περιφερειακό Συμβούλιο στην Τρίπολη. Δεν είμαστε όμως έτοιμοι για να πράξουμε κάτι τέτοιο. Φάνηκε και από την απλή αναλογική, έτσι. Όπως ακριβώς δεν ήμασταν και για την απλή αναλογική. Στην πολιτική σκέψη του Έλληνα δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί. Όπως δεν έχουμε φτάσει στο σημείο να μιλάμε για ανεξαρτησία. Εδώ διαπιστώνω πραγματικά και να πω ότι θα μιλήσω και σαν πολιτικός επιστήμονας, μια και είναι το δεύτερο πτυχίο που έχω. Ναι. Εδώ υπάρχει μια πολιτική σύγχυση πραγματικά. Δεν μπορείς να λες ότι είσαι ανεξάρτητος όταν το ψηφοδέλτιο απαρτίζεται από ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια πολιτική διαδρομή, έχουν ένα πολιτικό στέγαστρο όταν δεν βρίσκονται στην αυτοδιοίκηση. Όταν έρχονται, για παράδειγμα, βουλευτικές εκλογές, συνεχώς τους έχουμε δει να πολιτεύονται, συνεχώς έχουμε δει να επιζητούν ψήφους για βουλευτές. Έχουμε δει ανθρώπους οι οποίοι κατέβηκαν σε δημοτικές εκλογές στηριζόμενοι από παρατάξεις κομματικές. Εδώ βλέπουμε ακόμα και τον ίδιο τον Πέτρο τον Τατούλη, τον συνάδελφό μου, ο οποίος το 2010 στηρίχθηκε από το Πασόκ, το 2014 από τον κύριο Σαμαρά, που τώρα τον λιδωρεί και λέει γιατί στηρίζει τον κύριο Πτωχό και ότι θέλει να κάνει τον αγά της Πελοποννήσου, και την αντιμετωπίζει σαν βιλάιτη. Το 2014 που τον στήριζε δεν ήταν ο ίδιος άνθρωπος που στηρίζει τώρα τον κύριο Πτωχό. Το 2019 ζήτησαν τη στήριξη, απλά δεν την πήραν από τη Νέα Δημοκρατία, όπως θα θυμάστε. Οπότε σε αυτή την περίπτωση δεν μπορούμε να μιλάμε για ανεξαρτησία. Ο καθένας έχει την πολιτική του διαδρομή, την οποία για μένα καλό είναι να την τιμά και από εκεί και έπειτα ας κρίνει ο κόσμος. Ξέρετε, η Πελοπόννησος, επειδή έχει καταντήσει πλέον στα στόματα όλων των υποψηφίων ότι έχει πολλές δυνατότητες και η καλύτερη περιφέρεια στην Ελλάδα κτλ., εσείς πιστεύετε ότι η περιφέρεια Πελοποννήσου έχει τη δυνατότητα, γιατί κατά ψέματα δεν πάμε καλά σαν περιφέρεια, έτσι. Πιστεύετε ότι έχει την δυνατότητα και ποια είναι αυτά τα εργαλεία που θα αναδείξουν την Πελοπόννησο σε αυτά που έχει τα πάρα πολύ καλά? Κοιτάξτε να δείτε, η Πελοπόννησος πράγματι τη βοηθάει πάρα πολύ το ανάγλυφό της. Είναι μια περιφέρεια η οποία μπορεί να συνδυάσει τα βουνά της, τις πεδιάδες της, έχει υδάτινους πόρους. Είναι μια περιφέρεια η οποία θα λέγαμε ότι παλαιότερα, μην ξεχνάτε, ότι μαζί με τη στερεά Ελλάδα αποτέλεσε μόνη της ένα κράτος. Άρα λοιπόν υπό αυτήν την έννοια, γεωγραφικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχει δυνατότητες. Το άσχημο με την περιφέρεια Πελοποννήσου είναι ότι δεν βρέθηκαν οι κατάλληλες διοικήσεις εκείνες να την οδηγήσουν μπροστά. Με αποτέλεσμα, ακόμα και περιφέρειες που ήταν σε πολύ πιο άσχημη μοίρα από εμάς, για παράδειγμα η περιφέρεια Ηπείρου, να έχει κάνει αυτή τη στιγμή άλματα ανάπτυξης. Ας πάρουμε για παράδειγμα την εκμετάλλευση των απορριμμάτων. Και εμείς 13 χρόνια με τις περιφερειακές αρχές οι οποίες πέρασαν, ακόμα να συζητάμε για τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στη διαχείριση των απορριμμάτων. Λοιπόν, άρα θεωρούμε ότι δεν υπήρξε η σωστή στρατηγική, δεν υπήρξε ο σωστός σχεδιασμός. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, για τη Λακωνία, μιας και φιλοξενούμε εδώ, να δούμε τι έγινε στον πρωτογενή τομέα. Έχω βαρεθεί, όπου περιοδεύω πραγματικά, να ακούω για έργα, τα οποία πήραν και συγκεκριμένοι μάλιστα εργολάβοι και τα οποία έχουν μείνει στη μέση. Δείτε για παράδειγμα εδώ πέρα το οδικό δίκτυο. Δείτε για παράδειγμα τι έχει γίνει με το φράγμα της Κελεφίνας και πόσο καιρό θα κάνουν ακόμα να προχωρήσουμε σε αρδευτικά έργα. Εδώ και 30 χρόνια συζητάμε. Μπράβο. Λοιπόν, δείτε για παράδειγμα τι γίνεται με τα λιμάνια. Με το λιμάνι του Γηθίου, κατά πόσο μπορεί να το εκμεταλλευτεί η Λακωνία και να προχωρήσει. Με το δρόμο Γηθίου Σπάρτης, γιατί έμεινε στη μέση. Να μιλήσουμε για την παράκαμψη του Βλαχιώτη και της Σκάλας. Να μιλήσουμε για το οδικό δίκτυο που συναντά κάποιος για να φτάσει μέχρι τη Νεάπολη. Όλα αυτά είναι πάρα πολλά ήδη τα 13 χρόνια και κάποια θέματα από αυτά έπρεπε ήδη να είχαν λυθεί. Τελικά, ποιος εμποδίζει την ανάπτυξη της Πελοποννήσου? Χρηματοδοτικοί πόροι δεν μπορεί να βρίσκονται μόνο για άλλες περιφέρειες και για τη δική μας ποτέ, ή κάτι δεν εκμεταλλευόμαστε και δεν κάνουμε σωστά, ή τότε έχουμε πάρει έναν εντελώς λάθος δρόμο. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να το αναδείξουμε αυτό και να πούμε στους πολίτες ότι πρέπει τελικά να βάλουν μια τελεία, να σταματήσουν να προτιμούν την ίδια συνταγή και να προχωρήσουμε. Να πάμε έτσι πιο εξειδικευμένα.
στα θέματα της Πελοποννήσου, αλλά πριν προχωρήσουμε εκεί, ήθελα να μου σχολιάσετε πώς είναι δυνατόν σε αυτές τις περιφερειακές εκλογές να έχουμε 4 υποψηφίους που να είναι μεσίνοι. Δηλαδή εσείς, ο κύριος Μάκαρης, ο κύριος Κουτουμάνος και ο κύριος Πτωχός. Και η κυρία Λιμπεροπούλου. Και η κυρία Λιμπεροπούλου. Πώς γίνεται αυτό? Δηλαδή έτυχε ή το επιδίωξαν κάποιοι τα κόμματα να βάλουν από Μεσσηνία όλους τους επικεφαλείς? Στη δική μου περίπτωση μπορώ να σας πω ότι μάλλον έτυχε. Ναι. Διότι εγώ πατάω σε 3 νομούς, να το πούμε έτσι λαϊκά, με την έννοια ότι η μισή καταγωγή μου είναι από την Αργολίδα και έχω και μία ρίζα από την Αρκαδία, με δεδομένο ότι η οικογένειά μας πριν πολλά χρόνια από εκεί ξεκίνησε και κατέβηκε στην περιοχή της Τριφυλίας, αλλά και μία γιαγιά μου είναι από ένα χωριό της Αρκαδίας, στο Παλαιόπυργο, κοντά στο Λεβίδι. Ας αφήσουμε λοιπόν εσάς απ' έξω, όχι, γιατί από τους 5 νομούς τους 3 τους έχετε τελικά στο χέρι. Από ό,τι φαίνεται, εκτός από καλό λάδι στη Μεσσηνία βγάζουμε και πολιτικούς. Δεν μπορώ, πραγματικά. Θεωρώ ότι μάλλον έτυχε. Δεν μπορώ να το εξηγήσω διαφορετικά. Στη Μεσσηνία υπάρχει μια πολιτική, ας πούμε, αντίληψη. Ίσως ο κόσμος να ασχολείται περισσότερο με τα κοινά, πράγμα το οποίο μπορεί να δίνει μια πληθώρα στελεχών στα κόμματα, ας πούμε, και ίσως μόνο γι' αυτό, δεν μπορώ να βρω άλλο λόγο. Θεωρώ ότι μάλλον είναι τυχαίο το γεγονός. Να πάμε σε αυτό που σας είπα προηγουμένως. Η Πελοπόννησος, να το ξαναπούμε για άλλη μια φορά, έχει πολλές δυνατότητες. Οι δυνατότητες που έχει, πιστεύετε ότι είναι μεγαλύτερες στο τουριστικό τομέα ή στον πρωτογενή τομέα? Γιατί αυτά τα δύο έχουμε. Δεν έχουμε κάτι άλλο, δεν έχουμε βιομηχανίες μεγάλες που θα μπορούσαμε να πούμε ότι εκεί στηριζόμαστε. Θα έπρεπε. Δηλαδή, να ξεκινήσω από κάτι βασικό. Έχω κουραστεί συνεχώς να ακούω για επενδύσεις. Θα επενδύσουμε, θα καλέσουμε κόσμο, θα κάνουμε. Για να φτιάξουμε όλα αυτά, πρέπει πρώτα να αξιοποιήσουμε τις πηγές πλούτου που έχουμε. Μιλήσατε για τον τουρισμό. Εγώ θα έλεγα ότι ο τουρισμός έρχεται λίγο σε δεύτερη μοίρα. Γιατί θα σας πω το εξής. Είδατε τι έγινε με τον κορονοϊό, με την πανδημία. Ένα τσάφ να γίνει, ο τουρισμός θα καταρρεύσει. Με μια τρομοκρατική ενέργεια, για παράδειγμα, που είναι και της μόδας στην εποχή την οποία ζούμε, ο τουρισμός θα καταρρεύσει. Άρα θα καταρρεύσει και η οικονομία. Άρα τι πρέπει να στηρίξουμε? Πρέπει να στηρίξουμε τον πρωτογενή τομέα. Για να στηρίξουμε όμως τους ανθρώπους του πρωτογενού τομέα, τους ανθρώπους οι οποίοι παραμένουν στην ελληνική ύπαιθρο, στην Πελοπόννησο, και είναι πάρα πολύ δύσκολο σε περιοχές όπως είναι οι απομακρυσμένες περιοχές της Λακωνίας, της ορεινής Κορινθίας, της ορεινής Αρκαδίας, ακόμα και της ορεινής Μεσσηνίας, κάποιοι άνθρωποι να παραμείνουν πια εκεί, αφού δεν τους παρέχουμε την παιδεία για τα παιδιά τους που πρέπει, την υγεία και ούτω καθεξής σε δυνατότητες, ή σε μια φυσική καταστροφή πάλι οι αποζημιώσεις οι οποίες δίνονται είναι ελάχιστες, εκεί θα χάσουμε το παιχνίδι. Άρα λοιπόν πρέπει όλους αυτούς τους ανθρώπους να τους στηρίξουμε και από εκεί για μένα πρέπει να ξεκινήσουμε. Τώρα όσον αφορά τη βιομηχανία, στις περιοχές οι οποίες υπάρχουν βιομηχανικές περιοχές θα μπορούσαμε να κάνουμε επενδύσεις. Ήδη στην Τρίπολη γίνεται μια προσπάθεια αυτή τη στιγμή. Πρέπει όμως να εξασφαλίζουμε τόσο τον αριθμό των θέσεων εργασίας να είναι συγκεκριμένες συμβάσεις, να μην μιλάμε για συμβάσεις 4ώρες και 5ώρες, καθώς επίσης και το επιστημονικό προσωπικό το οποίο θα έρθει για να τις επανδρώσει, να καταφέρουμε να μείνει στην Πελοπόννησο. Ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο ταλανίζει, θα έλεγα, όχι μόνο την περιφέρεια Πελοποννήσου, αλλά όλη την Ελλάδα, το είπατε και εσείς προηγουμένως, είναι η διαχείριση των απορριμμάτων. Επειδή έχω έτσι μια εμπειρία που ξεκινά πριν από 30 χρόνια, 33, γύρω από τα απορρίμματα, με κάποιες φορές που είχα πάει στις Βρυξέλλες με τον τότε νομάρχη που ήταν εδώ, ενώ άλλες χώρες εκμεταλλεύονται τα απορρίμματα και βγάζουν χρήματα, εμείς ακόμα ψαχνόμαστε τι θα κάνουμε. Εγώ δεν τα θέλω εδώ, πήγαινε τα πιο πέρα κτλ. Πιστεύετε ότι αυτά τα 3 εργοστάσια που έγιναν τώρα μπορούν να λύσουν το πρόβλημα στην περιφέρεια Πελοποννήσου? Καταρχήν, η ολοκληρωμένη διαχείριση μόνο ολοκληρωμένη δεν είναι. Ή δεν είναι τουλάχιστον με βάση τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Να το πούμε αυτό. Καλύτερη ομολογία από αυτήν του απερχόμενου περιφερειάρχη του κυρίου Νίκα, ο οποίος γύρισε και είπε στους κατοίκους Καλλιρόης, τους συμπατριώτες μας στη Μεσσηνία, ότι έχετε δίκιο τελικά που φωνάζατε για το χώρο εναπόθεση των απορριμμάτων που είχε γίνει δίπλα στην περιοχή τους, είναι η ομολογία της αποτυχίας και των 2 περιφερειακών αρχών για να ολοκληρώσουν τη διαχείριση των απορριμμάτων. Θα φέρω ένα παράδειγμα. Πείτε μου πόσους χωματερές ακόμα λειτουργούν.
και μην μιλήσουμε και εδώ στη Λαγωνία όλες εκτός από τις Σπάρτης. Μπράβο. Του Δήμου Λοιπόν, Σπάρτης. αυτές οι οποίες αποκαταστάθηκαν υποτίθεται με βάση τα ευρωπαϊκά πρότυπα, σχεδόν καμία. Έχουμε αποτύχει στον τομέα αυτό. Πρέπει να δοθεί πραγματικά βαρύτητα. Θέλω να ελπίζω ότι δεν θα ξεκινήσουμε πάλι από το μηδέν σε σχεδιασμό, αλλά ας ονοριτηθούν οι Πελοποννήσιοι πραγματικά που έχουν πάει τόσα χρήματα, που δηλαδή κατασπαταλήθηκαν ουσιαστικά και από εκεί και πέρα 13 χρόνια ήταν χαμένα από ό,τι φαίνεται. Θα ξεκινήσουμε ίσως πάλι από το μηδέν. Οι ευθύνες είναι καθαρά της περιφέρειας ή έχει και η κεντρική διοίκηση ευθύνες? Γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά, θα το ξέρετε κι εσείς, ότι έχουμε πισωγυρίσματα. Κάντε αυτό, μετά παίρνουμε το νόμο αυτό, πάμε σε άλλη μορφή διαχείρισης, ξανά πάλι τα ίδια. Δηλαδή δεν υπάρχει και από την κεντρική διοίκηση ένα ολοκληρωμένο και τελικό σχέδιο διαχείρισης. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι υπάρχουν άλλες περιφέρειες που τα κατάφεραν και σας ξαναφέρω το παράδειγμα της περιφέρειας Ηπείρου και τον κύριο Καχρημάνη, τον Περιφερειάρχη, και δεν μπορώ να ανεχτώ και να πω γιατί η Πελοπόννησος έμεινε πίσω σε αυτό το τομέα. Πάντως στην Ήπειρο την ίδια διαχείριση, η ίδια εταιρεία που θα κάνει και εδώ την διαχείριση των απορριμμάτων. Προφανώς κάποιος όμως εκεί είχε τη βούληση να το τελειοποιήσει και όχι εδώ. Δηλαδή θέλετε να πείτε ότι εκεί γίνεται πραγματικά διαχείριση των απορριμμάτων, ενώ εδώ υπάρχει ένας επίσημος χαδά, ας πούμε. Ακριβώς. Μάλιστα. Γιατί από τις επόμενες ημέρες θα ξεκινήσει και το εργοστάσιο στη Σκάλα, που υπήρχαν πάρα πολλές αντιδράσεις. Βέβαια ο κύριος Νίκας σε πρόσφατη επίσκεψή του στη Σπάρτη εδώ και στο διοικητήριο είπε ότι δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα, είναι εξασφαλισμένη το περιβάλλον, η προστασία του περιβάλλοντος, οπότε θα ξεκινήσει κανονικά. Εσείς έχετε αντίθετη άποψη? Όχι, μένει να δούμε πώς θα είναι. Μάλιστα. Ελπίζω να μην έρθει πάλι μετά από 2-3 χρόνια και να πει ότι κακώς έγινε. Ναι, μάλιστα στην συνέντευξη που παραχώρησε είπε ότι εμείς συνεχίσαμε ένα έργο το οποίο το ξεκίνησε η προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή και εμείς το ολοκληρώσαμε. Δεν άφησε τίποτα ούτε υπονοούμενο ούτε κατά της προηγούμενης Περιφερειακής Αρχής. Μένει να δούμε λοιπόν. Μάλιστα. Και μια και μιλάμε για την Περιφερειακή Αρχή την προηγούμενη, ενδεχομένως να έχετε παρακολουθήσει περιφερειακά συμβούλια. Ναι. Πριν πραγματικά δεν τιμά το πολιτικό κόσμο της Περιφέρειας του Πελοποννήσου αλλά και της χώρας το επίπεδο των Περιφερειακών Συμβουλίων. Πιστεύετε ότι αυτό μπορεί να αλλάξει, μπορεί να υπάρξει συνεργασία όλων των επικεφαλής ώστε να έχουμε Περιφερειακά Συμβούλια αντάξια της ιστορίας του Πελοποννήσου? Κοιτάξτε, θεωρώ ότι τα προηγούμενα Περιφερειακά Συμβούλια και ο τρόπος με τον οποίο λειτουργήσαν πραγματικά αποτέλεσαν ένα πολιτικό τσίρκο. Είναι ντροπή όχι μόνο για εμάς τους Πελοποννήσους και πράγματι πολλές φορές οι συνεδριάσεις των Περιφερειακών Συμβουλίων έγιναν και αντικείμενο χλευασμού σε σατυρικές εκπομπές σε κανάλια ας πούμε πανελλαδικής εμβέλειας, το οποίο δεν μας τιμά καθόλου. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή ίσως η τοξικότητα η οποία υπήρχε στις προηγούμενες εκλογές και ίσως κάποιοι προσπαθούν να την επαναφέρουν τώρα, να ήταν και η συνεδριάση αυτής, η συνέπεια αυτής της τοξικότητας και της αντιπαλότητας η οποία επικράτησε. Θεωρώ ότι και όλοι οι συνυποψήφοι θα κρατήσουμε ένα επίπεδο μέχρι το τέλος, μέχρι να φτάσουμε στην εκλογή της 8ης Οκτωβρίου και από εκεί και έπειτα θεωρώ ότι μέσα στα Περιφερειακά Συμβούλια θα συνεργαστούμε όλοι, τουλάχιστον αυτό επιβάλλει η πολιτική, την συνεργασία εκεί που συμφωνούμε και την διαφωνία όχι με ένα ξύλινο λόγο, αλλά διαφωνία επί επιχειρημάτων σε ό,τι είμαστε αντίθετοι. Αυτό θεωρώ τουλάχιστον η δική μας παράταξη θα πράξει. Από εκεί και έπειτα θεωρώ ότι θα κρατήσουμε ένα πραγματικά πολιτισμικό επίπεδο σαν αυτό το οποίο μας αρμόζει πραγματικά. Το ζητούμενο είναι, έχουμε εκλογές 8 Οκτωβρίου, ενδεχομένως και το πιο πιθανό είναι να μην προκύψει Περιφερειακή Αρχή από την πρώτη Κυριακή, θα πάμε για δεύτερη Κυριακή. Πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρξουν συνεργασίες και σύγκληση απόψεων με κάποιους από τους υποψηφίους περιφερειάρχες? Κοιτάξτε να δείτε, αν υπήρχε δυνατότητα συγκλήσεων, δεν θα βρισκόμασταν αυτή τη στιγμή με διαφορετικά ψηφοδέλτια.
Αν υπήρχε δυνατότητα συνεργασίας, δεν θα. Μήπως η ανάγκη χρειαστεί, η ανάγκη σας κάνει στη δημοκρατία δεν υπάρχει καμία ανάγκη. Εμένα προσωπικά δεν με κάνει καμία ανάγκη. Εγώ, όπως ξέρετε, δεν είμαι γραμμένος ούτε στις νομαρχιακές, ούτε στην Κεντρική Πολιτική Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ βρίσκομαι. Το ΠΑΣΟΚ στηρίζει αυτή την προσπάθεια την οποία κάνουμε μαζί με τους υποψήφιους περιφερειακούς συμβούλους, τους οποίους έχω παρουσιάσει. Από εκεί και έπειτα, εγώ προσωπικά, αν ο λαός κρίνει ότι δεν πρέπει να είμαι στο δεύτερο γύρο των περιφερειακών εκλογών, έχω τη δουλειά μου, δεν περιμένω να ζήσω από την πολιτική. Λοιπόν, και από εκεί και έπειτα, ο εκλογικός νόμος είναι σαφής. Θα προχωρήσουν οι δύο συνδυασμοί που, εφόσον έχει επιλέξει ο Πελοποννησιακός λαός, θα πάνε στην δεύτερη Κυριακή. Εμείς ελπίζουμε ότι θα είμαστε στη δεύτερη Κυριακή, θα είμαστε η αλλαγή για την Πελοπόννησο. Οπότε, αν θέλει κάποιος τότε να έρθει να στηρίξει εμάς, πολύ ευχαρίστως. Μάλιστα. Αυτές τις ημέρες και σήμερα και χθες είσαστε εδώ στη Λακωνία και νομίζω θα ξανάρθετε. Βεβαίως. Μέχρι την 8η Οκτωβρίου. Πού έχετε εντοπίσει ότι υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στη Λακωνία που θα πρέπει άμεσα να λυθούν? Είναι το οδικό δίκτυο, είναι ο πρωτογενής τομέας, είναι η υγεία, είναι τα απορρίμματα, είναι το λιμάνι του Γηθίου, είναι οι πανεπιστημιακές σχολές που τις έχουν πάρει κάποιες εδώ από την Σπάρτη. Πού νομίζετε ότι θα πρέπει από την 1η Πρώτου του 2024 να ρίξετε το βάρος για τη Λακωνία? Η Λακωνία θεωρώ πραγματικά ότι είναι ένας από τους παραμελημένους νομούς της Πελοποννήσου, να το πω έτσι πραγματικά. Το οδικό της δίκτυο υστερεί πάρα πολύ σε σχέση με τους υπόλοιπους νομούς. Και είναι βασικό αυτό. Δηλαδή δεν μπορεί αυτή τη στιγμή ένας πολίτης ο οποίος ξεκινά από την Νεάπολη και ίσως και πιο κάτω τον Άγιο Νικόλαο, αν δεν κάνω λάθος, να έρθει στη Σπάρτη και να χρειάζεται 2,5 ώρες για να φτάσει στην πρωτεύουσα του νομού. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να φτάσει σε κεντρικές υπηρεσίες. Άρα πρέπει να λυθεί κάπως αυτό το πρόβλημα και η περιφέρεια εκεί πρέπει να σταθεί αρρωγός. Δεν μπορεί κάποιος ο οποίος ζει στην Πελοπόννησο αυτή τη στιγμή να αισθάνεται ακρίτας, να αισθάνεται ότι ζει σε παραμεθόριο περιοχή. Και το έχω ζήσει όχι μόνο στη Λακωνία αυτό, αλλά και χθες που βρέθηκα σε αγιασμούς στην ορεινή Αρκαδία, διαπίστωσα τελικά ότι έχουμε ακόμη στην εποχή μας παιδιά τα οποία μεγαλώνουν με διαφορετικές ταχύτητες. Άρα λοιπόν, ένα από τα βασικά προβλήματα είναι το οδικό δίκτυο. Στο οποίο όχι μόνο στη Λακωνία, αλλά και σε άλλες περιοχές, αλλά ένας λόγος περισσότερο εδώ γιατί το έζησα, πρέπει να δοθεί η μεγαλύτερη βαρύτητα. Από εκεί και πέρα σαφέστατα η υγεία, αλλά αυτό σε συνεργασία με την κεντρική εξουσία. Τα απορρίμματα θέλω να δω ακριβώς πώς θα ολοκληρωθεί αυτή η διαχείριση εφόσον προχωρήσουν. Κρατάω όμως επιφυλάξεις, γιατί ξαναλέμε, μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν ακόμα ανοιχτές χωματερές, το επισημάνατε και εσείς προηγουμένως. Λοιπόν, και επιτέλους να δούμε ποια προοπτική είναι για τη Λακωνία η ανάπτυξή της. Για παράδειγμα, η Λακωνία αυτή τη στιγμή μπαίνει στο τουριστικό πλάνο. Με τη Μάνη προσπαθούν να γίνουν κάποιες επενδύσεις εκεί, αλλά για να κάνει και κάποιος κάποια επένδυση, τι πρέπει να εξασφαλίσει? Θα πρέπει να εξασφαλίσει ότι θα έχει ένα καλό οδικό δίκτυο και φυσικά θα πρέπει να εξασφαλίσει ότι για να έρθει και μια μερίδα μεγάλη τουριστών, ότι θα πρέπει να υπάρχει και ένας σταθμός υγειονομικός κοντά, ο οποίος θα πρέπει να βοηθήσει αυτούς τους ανθρώπους σε περίπτωση που χρειαστούν. Είναι βασικό έτσι κι αλλιώς αίτημα όλων των τουριστών ότι σε περίπτωση που τύχει κάτι έχω κάποιο νοσοκομείο κοντά ώστε να μπορέσω να... Διότι έχει από τη μία πλευρά τις τουριστικές της περιοχές, όπως είναι ο Μιστράς, η Μονοβάσια, η περιοχή της Μάνης. Υπάρχει η αγροτική περιοχή, όλη η λεκάνη του Ευρώτα, ας πούμε, με τους κατοίκους εκεί της Σκάλας, Βλαχιώτη και ούτω καθεξής. Λοιπόν, και πρέπει στην κάθε περιοχή να πέσει η βαρύτητα η οποία πρέπει. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, ενημερώθηκα, μιας και είναι και θέμα των ημερών, ότι δεν υπάρχει κανένα έργο σε εξέλιξη για την αντιπλημμυρική προστασία της περιοχής κάτω στον Δήμο του Ευρώτα. Λοιπόν, το οποίο είναι πραγματικά λυπηρό. Να σας πω για το Δήμο του Ευρώτα ότι τα τελευταία 6 χρόνια, τα 5 χρόνια έχει κηρυχθεί σε έκτακτη ανάγκη. Έτσι. Και όμως ο Δήμαρχος σήμερα μου είπε περίτρανα ότι δεν υπάρχει κάποιο έργο το οποίο να έχει μπει σε πρόγραμμα ή ούτε οτιδήποτε, προκειμένου αυτός ο Δήμος σε περίπτωση που ο Ευώτας μετατραπεί σε ένα φουσκωμένο, να το πούμε έτσι, ποτάμι, λοιπόν, να προστατεύσει την περιοχή του. Είναι προβλήματα τα οποία ενδεχομένως δεν ξέρω αν έχετε μιλήσει και με τους δημάρχους όλους εδώ, τους νυν που είναι τώρα. Τα προβλήματα αυτά είναι, δηλαδή των πυρκαγιών, του οδικού δικτύου, του πρωτογενή τομέα. Δηλαδή να σας φέρω ένα παράδειγμα. Έρχεται κάποιος επισκεπτόμενος στη Σπάρτη. Η εικόνα αυτή με τη γέφυρα του Ευρώτα τιμά κάποιους που αναγκάσαι και κάνεις παράκαμψη, μπορεί να έρθεις με μια μεγαλύτερη ταχύτητα
και δίπλα υπάρχει παλιά γέφυρα και τώρα αυτή η οποία εφίσταται τέλος πάντων. Τιμά η εικόνα της γέφυρας Σκάλας, η οποία φτιάχνεται ας πούμε, αλλά χρειάστηκε από τη δεκαετία του 40 να φτάσουμε το 2023 για να φτιάξουμε μία γέφυρα. Κοιτάξτε τώρα με την γέφυρα ειδικά της Σπάρτης, να μην πω την ιστορία, γιατί εγώ την ανέδειξα τότε δημοσιογραφικά, που δεν ήξερε κανένας ότι θα την κλείσουν ή την κάνουν πεζοδρομήσουν. Λέγανε για πεζοδρόμηση, τελικά έκλεισε εντελώς. Πραγματικά είναι ντροπή, απλώς βάφτηκε τώρα. Γίνεται μια προσπάθεια να γίνει πεζογέφυρα στην πορεία ώστε να βλέπουμε τον Ευρώτα, αλλά το σίγουρο ότι πρέπει να γίνει και ανάπλαση του Ευρώτα για να πάει κάποιος να δει τον Ευρώτα. Αυτή τη στιγμή δεν βλέπεις τίποτα. Ένα άλλο πρόβλημα πάρα πολύ μεγάλο εδώ στη Λαγωνία, επειδή είναι ένας νομός με πάρα πολλές αρχαιότητες, είναι το πρόβλημα της αρχαιολογίας. Δεν προχωρά τίποτα, ειδικά εδώ στη Σπάρτη είναι οικόπεδα τα οποία είναι 20 και 30 χρόνια, τα οποία δεν μπορούν οι ιδιοκτήτες να χτίσουν, γιατί δεν υπάρχει προσωπικό και δεν υπάρχει δυνατότητα αυτή τη στιγμή να βγουν όποια, που ενδεχομένως να μην είναι τίποτα αξίας, κάποια αντικείμενα. Λένε όλοι ότι ανασταλτικός παράγοντας ανάπτυξης της Σπάρτης ειδικά είναι η αρχαιολογία, που δεν μπορεί να προχωρήσουν τα έργα των πολιτών. Πιστεύετε ότι η αρχαιολογία πρέπει να αλλάξει εικόνα, πρέπει να αλλάξει στάση, ώστε να γίνει πιο ευέλικτη, ώστε να προσελκύσουμε και περισσότερο τουρισμό? Δηλαδή αυτή τη στιγμή στο Μιστρά μπαίνει ο άλλος μέσα και ενδεχομένως είναι κτίρια τα οποία πέφτουν. Δεν υπάρχουν, θα έλεγα, τουαλέτες. Το παλάτι του Μιστρά φτιάχνεται 30 χρόνια. Δηλαδή η αρχαιολογία, το Υπουργείο Πολιτισμού πρέπει να δώσει βάρος στην Λακωνία και ενδεχομένως και στη Λακωνία και σε άλλες περιοχές που έχει αρχαιολογικούς χώρους. Κοιτάξτε να δείτε, ανοίγεται ένα μεγάλο ζήτημα, διότι το πρόβλημα αυτό δεν το αντιμετωπίζει μόνο η πόλη της Σπάρτης. Το αντιμετωπίζει για παράδειγμα και η πόλη του Άργους, η οποία είναι χτισμένη επίσης επάνω στην αρχαία παλαιά πόλη, να το πούμε έτσι. Αυτό θεωρώ ότι είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να απασχολήσει το Υπουργείο Πολιτισμού και σε συνεργασία και με τις περιφέρειες αλλά και τους τοπικούς δήμους θα πρέπει πράγματι να δοθεί μια λύση. Δεν είναι μόνο η αρχαιολογική υπηρεσία η οποία πρέπει να αλλάξει χαρακτήρα λειτουργίας, είναι και άλλες πολλές υπηρεσίες που αφορούν και άλλους τομείς της παραγωγής στη χώρα μας. Λοιπόν, έτσι ώστε να γίνονται πολύ πιο ευέλικτοι και να μπορούμε να δίνουμε λύσεις καθημερινά, χωρίς να βάζουμε τους πολίτες σε μια τυραννία γραφειοκρατίας τέτοια που και τους στοιχίζει οικονομικά, αλλά ουσιαστικά και τους κάνει να τους αποθαρρύνει από το να κάνουν κάποια επένδυση ή να προχωρήσουν σε ένα βήμα παραπέρα. Κύριε Κουτσούλη, 1η-1η 24 πες ότι είσαστε ο νέος Περιφερειάρχης Πελοποννήσου. Το πρώτο που θα κοιτάξετε ποιο είναι? Θα είναι τα έργα, θα είναι η επάνδρωση των υπηρεσιών, θα είναι ο τουριστικός τομέας, θα είναι τα απορρίμματα, οι ανεμογεννήτριες? Ποια είναι και η στάση σας έτσι για τις ανεμογεννήτριες? Για τις ανανεώσιμες γενικά πηγές ενέργειας δεν είμαστε αντίθετοι. Κανείς δεν πρέπει να είναι αντίθετος. Ξέρουμε ότι το περιβάλλον έχει επιβαρυνθεί τα προηγούμενα χρόνια από την καύση πρώτης ύλης κτλ. Όμως, το δηλώνω κάθετα και το έχω ξαναπεί, ότι στις περιοχές στις οποίες αυτή τη στιγμή έχουμε 4 με 5 ουσιαστικά μεγάλους ορεινούς όγκους μαζί με τα γεράνια όρη στην περιφέρεια της Πελοποννήσου. Λοιπόν, το Μέναλο, ο Πάρνωνας, ο Ταΐγετος, η Ζήρια δεν θα πρέπει να γίνουν σε καμία περίπτωση αντικείμενο εκμετάλλευσης, ειδικά στα ελαττόφυτα τμήματά τους, γιατί είναι ίσως οι τελευταίοι πνεύμονες που έχουμε στην Πελοπόννησο και στα πλαίσια της κλιματικής αλλαγής δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσουμε πια να τους έχουμε. Άρα λοιπόν μπαίνει το στίχημα να προστατεύσουμε τα δάση μας. Δεν έχουμε την πολυτέλεια αυτή τη στιγμή να προχωρήσουμε σε έργα όπως είναι για παράδειγμα οι ανεμογεννήτριες σε αυτές τις περιοχές. Υπάρχουν τόσα άλλα σημεία και τόσες άλλες περιοχές χωρίς να έχουν τον ιδιαίτερο φυσικό, ας το πούμε, πλούτο και ομορφιά, που μπορούμε να εκμεταλλευτούμε έτσι ώστε και περιοχές με δυνατούς έτσι ανέμους που μπορούμε να τους εκμεταλλευτούμε. Πάντως η γνώμη της περιφέρειας και των δήμων στο θέμα των ανεμογεννητριών
είναι γνωμοδοτικού χαρακτήρα καθαρά. Δηλαδή, ό,τι και αποφάσισε να πάρει ο Δήμος, η Περιφέρεια, που έχουν πάρει αντίθετες, βλέπουμε ότι πάνε και φυτεύονται. Βλέπουμε όμως ότι απ' την άλλη υπάρχει και μια μεγάλη αντίδραση των πολιτών και είδαμε ότι όπως και στην Ευρυτανία, όπως και σε περιοχές της Βόρειας Εύβοιας, όπου υπήρξε μαζική αντίδραση από τους πολίτες, οργανωμένη, και εκεί είναι ο ρόλος της Περιφέρειας που πρέπει να συνδράμει και να μπει μπροστά, είδαμε ότι δεν προχώρησαν αυτά τα έργα. Τώρα με ρωτήσατε τι θα κάνω την 1η του 2024. Ναι. Εγώ το πρώτο πράγμα το οποίο έχω να κάνω είναι να δω ποια έργα έχουν μείνει στη μέση, γιατί έχουν γίνει στη μέση, γιατί έχουν μείνει, άρα θα πρέπει να τα ολοκληρώσουμε, να σχεδιάσουμε πια και να προχωρήσουμε. Αυτό όμως σε συνεργασία με όλους τους φορείς. Είχα την τιμή εχθές να μιλήσω με το Τεχνικό Επιμελητήριο, το Εμπορικό, με το Επιμελητήριο της Λακωνίας, με τον Εμπορικό Σύλλογο. Σήμερα βρέθηκα στην πυροσβεστική διοίκηση εδώ της περιοχής, στον Ερυθρό Σταυρό, στα νοσοκομεία. Θα πρέπει να έχουμε επαφή με την κοινωνία. Αυτούς τους ανθρώπους δεν τους βλέπουμε μόνο τώρα προεκλογικά. Είχαν όλη άποψη για το τι πρέπει να γίνει, έχουν όλη διάθεση να συνεργαστούν και νομίζω ότι με μια καλή, με έναν επικοδομητικό διάλογο θα πρέπει να σχεδιάζουμε και να προχωράμε. Γιατί η Περιφέρεια ανήκει σε όλους μας. Δεν ανήκει ούτε στον Δημήτρη τον Κουτσούλη, ούτε στον Τατούλη, ούτε στον Πτωχό, σε κανέναν. Ακριβώς, ναι, ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να συμπληρώσετε ή να πείτε στους φίλους που σας παρακολουθούν και γιατί θα πρέπει να ψηφίσουν τον Δημήτρη τον Κουτσούλη. Σας καλώ όλους λοιπόν στις 8 Οκτωβρίου να μας στηρίξετε, να στηρίξετε το ψηφοδέλτιό μας Πελοπόννησος Αφετηρίας Ζωής, διότι ακριβώς θεωρούμε ότι είμαστε η ομάδα εκείνη η οποία με σχέδιο και όραμα έρχεται για να παρέμβει πραγματικά και να αλλάξει το status quo στην Πελοπόννησο, όπως τουλάχιστον το έχουμε γνωρίσει μέχρι σήμερα. Δεν ερχόμαστε να κάνουμε απλά μία διαχείριση, δεν ερχόμαστε για να ζήσουμε από την περιφέρεια, απλά για να προσφέρουμε σε αυτήν. Εάν και εσείς συμφωνείτε με αυτό, διότι όπως είπα και στον εναρκτήριο λόγο μου, εγώ ουσιαστικά κουράστηκα να ακούω για επενδύσεις, κουράστηκα να ακούω για προγράμματα, μελέτες, τα οποία ουσιαστικά όλοι έχουμε διαπιστώσει ότι 13 χρόνια στις ζωές μας δεν είχαν κανένα ουσιαστικό αντίκρισμα, σας καλώ στις 8 Οκτώβρη να μας ψηφίσετε. Κυρίες και κύριοι, αυτός ήταν ο Δημήτρης ο Κουτσούλης, υποψήφιος για την Περιφέρεια Πελοποννήσου με την υποστήριξη του ΠΑΣΟΚ Κινάλ. Ένας γιατρός που έχει περάσει από τα 3 νοσοκομεία από τα 5 που έχει η Πελοπόννησος, ένας άνθρωπος ο οποίος μίλησε ξεκάθαρα. Δεν μίλησε πολιτικά, μίλησε και σαν γιατρός που προστατεύει τη ζωή, μίλησε για το αύριο της Πελοποννήσου, τι του αρέσει και τι δεν του αρέσει εδώ στην Πελοπόννησο. Εάν νομίζετε ότι σας κάλυψε ο Δημήτρης ο Κουτσούλης, μπορείτε στις 8 Οκτωβρίου να το ψηφίσετε. Εγώ να τον ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που ήταν μαζί μας εδώ στο πλατό του Λακωνία TV και να πω ότι αυτός ο χώρος εδώ είναι ανοιχτός, όχι μόνο προεκλογικά αλλά και μετεκλογικά, για να συζητάμε, να λύνουμε και να λύνουμε προβλήματα και να προβάλλουμε την Πελοπόννησο που τόσο όλοι μας αγαπάμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ.